Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Λιγότερο από ένας μήνας έχει απομείνει μέχρι τις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Η Νέα Δημοκρατία δηλώνει ότι στην Ευρωκάλπη κυβέρνηται η πολιτική σταθερότητα της χώρας και συνδέει το αποτέλεσμα με την επίδειξη εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού, σαν να ήταν εθνικές εκλογές. Το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης έχει θέσει ως στόχο την ανατροπή των πολιτικών συσχετισμών και της εικόνας παντοδυναμίας της κυβερνητικής πλειοψηφίας. Το ΠΑΣΟΚ δηλώνει ότι είναι εφικτός ο στόχος της δεύτερης θέσης και η Νέα Αριστερά κάνει τον τεμπούτο της σε μια πανελλαδική εκλογική αναμέτρηση. Εμείς, στο νομικό παλμό, όπως έχουμε κάνει και στο παρελθόν, είτε πρόκειται για εθνικές εκλογές είτε για ευρωεκλογές, αποφασίσαμε να διοργανώσουμε αυτόν τον δημόσιο διάλογο, θεωρώντας υποχρέωσή μας να αποτελέσουμε ως το επίσημο κριτικό περιοδικό της νομικής έναν διάβλο προκειμένου οι εκπρόσωποι των κομμάτων που διεκδικούν την ψήφο μας να διατυπώσουν τις απόψεις τους επί μια σειρά θεμάτων, τα οποία βρίσκονται ή θα έπρεπε να βρίσκονται στο επίκεντρο της προεκλογικής αντιπαράθεσης. Και το λέω αυτό γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι ο προεκλογικός διάλογος, έτσι όπως διεξάγεται, γίνεται περισσότερο με ουσιαστικούς όρους παρά με επικοινωνιακούς. Αλλά αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα η οποία εκφεύγει της σημερινής εκδήλωσης. Εισαγωγικά θα ήθελα να σας παρουσιάσω τη δομή της σημερινής συζήτησης, η οποία θα διαρθρωθεί σε θεματικές ενότητες. Έχουμε την πρώτη ενότητα Δημοκρατία, Δικαιοσύνη και Διαφάνεια. Η δεύτερη, Οικονομία, Ανάπτυξη, Απασχόληση. Τρίτη, Άμυνα και Εξωτερική Πολιτική. Τέταρτη, Παιδεία και Νεολαία, ίσως μας αφορά το περισσότερο. Και έχουμε και μία πέμπτη ενότητα που είναι ελεύθερη θεματικά, όπου έχουμε πει ότι ο εκπρόσωπος κόμματος μπορεί να ρωτήσει έναν άλλον εκπρόσωπο όποιο θέμα επιθυμεί. Αυτή τώρα, αναλόγως με το χρόνο που έχουμε, θα δούμε, γιατί θέλουμε να δώσουμε το λόγο και σε εσάς. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας και των απαντήσεων των εκπροσώπων των κομμάτων έχουμε δώσει τη δυνατότητα να κάνει ο καθένας μία παρέμβαση. Δηλαδή, στο τέλος της απάντησης κάποιου εκπροσώπου μπορεί να ζητήσει να παρέμβει, να κάνει ένα σχόλιο, το οποίο δεν επιδέχεται απάντησης, για να κάνουμε λίγο κάτι περισσότερο από παράλληλους μονολόγους. Θέλω, πριν σας παρουσιάσω τους καλεσμένους μας, να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΠΑΝΔΑ και προσωπικά την Πρόεδρο, την κυρία Ελένη Ζοντήρου, για την δωρεάν παραχώρηση του αμφιθεάτρου. Και σας παρουσιάζω τώρα τους καλεσμένους μας. Είναι η κυρία Παναγιώτη Νιώβη Χριστοπούλου, δικηγόρος Αθηνών, Νέας Υόρκης και Ουάσιγκτον, υποψήφια ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Νικόλας Φαραντούρης, καθηγητής Ευρωπαϊκού Δικαίου και Δικαίου της Ενέργειας στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Ο κύριος Κώστας Χρυσόγονος, καθηγητής Συνταγματικού Δικαίου του ΑΠΕΚ. Κύριε Φαραντούρη, και υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, δεν το είπα. Ο κύριος Χρυσόγονος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΠΑΣΟΚ. Και ο κύριος Κωστής Καρπόζηλος, που είναι ιστορικός και υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Αριστερά. Λοιπόν, ξεκινάμε ευθύς αμέσως, γιατί καθυστερήσαμε και λίγο και έχουμε και χρονικό περιορισμό. Πρώτη ενότητα Δημοκρατία, Δικαιοσύνη, Διαφάνεια. Ξεκινάμε με εσάς, κυρία Χριστοπούλου. Θα σας ρωτήσω σε σχέση με την τραγωδία των τεμπών, όπου η αντιπολίτευση αλλά και μεγάλο μέρος της κοινής γνώμης αποδίδει στην κυβέρνηση προσπάθεια συγκάλυψης όσον αφορά τις πιθανές ευθύνες εμπλεκόμενων πολιτικών προσώπων. Στο πλαίσιο αυτό, θυμίζω και την εντολή που έδωσε η εισαγγελέας του Αρή Πάγου για πειθαρχικό έλεγχο της εισαγγελέας πρωτοδικών Λάρισσας, που εξέδωσε απορριπτική επί της ουσίας διάταξη για τους καταγγελθέντες υπουργούς και δεν διαβίβασε τη δικογραφία μελετή στη Βουλή όπως προβλέπει το Σύνταγμα και ο νόμος περί ευθύνης υπουργών. Την ίδια ώρα η κυβέρνηση δηλώνει ότι έχει εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και σε ό,τι αυτή αποφασίσει, ενώ οι πολίτες στις δημοσκοπήσεις δηλώνουν ότι δεν έχουν εμπιστοσύνη στο θεσμό της δικαιοσύνης. Η ερώτηση είναι, αφού εσείς την εμπιστεύεστε, γιατί δεν δίνετε ευκαιρία στη δικαιοσύνη να κρίνει αυτή, συνενώντας τη σύσταση προανακριτικής επιτροπής? Έχετε 2 λεπτά για την απάντηση. Ναι, καταρχάς δεν εκπροσωπώ την κυβέρνηση, είμαι υποψήφια ευρωβουλευτής και προέρχομαι από το χώρο της Ομογένειας. Είμαι 25 χρόνια στη Νέα Υόρκη και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Εδώ κατά την στην νομική σχολή την οποία αποφοίτησα. Αλλά να τονίσω ότι επειδή απευθυνθήκατε σε μένα σε ένα τόνο κυβερνητικό, δεν είμαι στην κυβέρνηση, είμαι υποψήφια. Επίσης, να μοιραστώ μαζί σας ότι το 2018 ήμουν με την οικογένειά μου στο Μάτι με τα 2 ανήλικα παιδιά μου και τους 2 ηλικιωμένους γονείς μου. Και έζησα και εγώ για μια κατάσταση όπου η φωτιά ήταν στα 2 μέτρους και λιγότερο και από ένα θαύμα σωθήκαμε. Θέλω να πω ότι καταλαβαίνω πολύ καλά τι σημαίνει απουσία
κράτους και ανικανότητα προστατεύσης στους πολίτες του. Αλλά αυτό που είδα στην περίπτωση των τεμπών, και πάλι από το εξωτερικό τα παρακολουθούσα όλα αυτά, έτσι, για να είμαι ειλικρινής μαζί σας, είναι ότι αν μη τι άλλο η δικαιοσύνη φαίνεται να κινήθηκε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι στο μάτι, όπου είχαμε και αλλαγή ποινικών διατάξεων μετά το συμβάν εκείνο. Εδώ, αν μη τι άλλο, είδαμε μια γρήγορη κίνηση της διαδικασίας. Ξέρω ότι εκκρεμεί ακόμη η υπόθεση των τεμπών και είμαι σίγουρη ότι τα νόμια θα πράξουν το δέον. Σας ευχαριστώ. Είστε υποψήφια ευρωβουλευτής του κυβερνώντος κόμματος. Αυτό είπα, δεν είπα παραπάνω, δεν είπα ότι εκπροσωπείτε την κυβέρνηση. Ναι, αλλά η ερώτηση ήταν ότι πιστεύουμε. Νομίζω ότι η διατύπωση, εν πάση περιπτώσει, μου φάνηκε κάπως κυβερνητική και ήθελα να ξεκαθαρίσω το τέλος της κυβέρνησης. Λοιπόν, πάμε στο ΣΥΡΙΖΑ, στον κύριο Φαραντούρη, όπου θέλω να σας ρωτήσω για τον πρόεδρό σας, που πριν από λίγες εβδομάδες ζήτησε από τον Πρωθυπουργό να παραιτηθεί, όπως είπε, το διαβάζω, επιλέξει ήρεμα και με στοιχειώδη αξιοπρέπεια, όπως αρμόζει σε δημοκρατικά εκλεγμένους ηγέτες και όχι σε μονάρχες, ώστε η χώρα να οδηγηθεί συντεταγμένα σε δημοκρατικές εκλογές και μάλιστα με την παρουσία διεθνών παρατηρητών. Συνέδεσε δε αυτή του την πρόταση με υποθέσεις όπως των παρακολουθήσεων, της διαρροής στοιχείων των εκλογών από το Υπουργείο Εσωτερικών αλλά και των τεμπών. Και ως προς την τελευταία υπόθεση, είχατε κάνει και εσείς μια δήλωση η οποία απασχόλησε. Οπότε θέλω να σας ρωτήσω αν συμφωνείτε με τη δήλωση του Προέδρου σας ότι υπάρχει φόβος οι εκλογές να είναι διαφορετικές. Και το ρωτώ αυτό γιατί με τα πολιτευτικά ποτέ δεν έχει αμφισβητηθεί το εκλογικό αποτέλεσμα. Το πρόβλημα στις σύγχρονες δημοκρατίες δεν είναι η νοθεία την ημέρα των εκλογών. Το πρόβλημα στις σύγχρονες δημοκρατίες είναι η χειραγώγηση της κοινής γνώμης και του εκλογικού σώματος. Η νοθεία την ημέρα των εκλογών στην εκλογική κάλπη από πάνω εξασφαλίζεται, εν πάση περιπτώσει, η διαφάνεια, η διαδικασία και η φερεκιότητα του αποτελέσματος από τους δικαστικούς αντιπροσώπους. Νομίζω όλοι εδώ μέσα, κάποια στιγμή στη ζωή μας, ή βρεθήκαμε ή θα βρεθούμε δικαστικοί αντιπρόσωποι. Εγώ έχω βρεθεί πάρα πολλές φορές με τη γυναίκα μου σε όλη την Ελλάδα για πάρα πολλά χρόνια. Έχω καιρό να το κάνω, αλλά το απολαμβάνω κάθε φορά. Το πρόβλημα στις σύγχρονες δημοκρατίες είναι η χειραγώγηση της κοινής γνώμης. Και εν προκειμένου, επειδή αναφερθήκατε σε πολλά, ξεκινώ από αυτό, η χειραγώγηση της κοινής γνώμης γίνεται με πάρα πολλούς τρόπους. Ο πιο σύνθετος, ο πιο επικίνδυνος και ο πιο πρόσφατος είναι με την μόχλευση, με την επεξεργασία, την παράνομη κατοχή και διακίνηση προσωπικών δεδομένων. Το είδαμε στην υπόθεση της Cambridge Analytica, της γνωστής υπόθεσης στις ΗΠΑ, το είδαμε στην υπόθεση του Brexit. Η επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων οδηγεί σε μια στοχευμένη στρατηγική επικοινωνία, εξατομικευμένη, η οποία παρισφρεί στο στενό πυρήνα της ατομικότητας και της ιδιωτικότητας του προσώπου. Γι' αυτό υπάρχει ο Γενικός Κανονισμός Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυστηρότατος κανονισμός με διοικητικές και ποινικές κυρώσεις και προφανώς αστικές προεκτάσεις. Γι' αυτό υπάρχει εθνική νομοθεσία, γι' αυτό υπάρχει και διεθνής νομοθεσία. Την νομοθεσία αυτή η κυβέρνηση την παραβίασε με τον πιο κατάφορο τρόπο. Με έναν χυδαίο, θα έλεγα, τρόπο, με παλινδρομήσεις, με ψέματα, με ανοησίες. Δεν ήμουν εγώ, ήταν ο γείτονας. Τα προσωπικά δεδομένα φύγαν το καλοκαίρι με την υπηρεσιακή υπουργό. Αποδείχθηκε ότι όλα αυτά ήταν ψέματα. Βγήκε η βουλευτίνα, η οποία, εν πάση περιπτώσει, η χάνη της οποίας σε πρώτο χρόνο, γιατί δεν ξέρουμε χάρη ποιον άλλον, διέρευσε τα προσωπικά δεδομένα πολιτών, είπε ότι μου δόθηκαν τον Ιανουάριο, πήγαν σπίτι τους δύο υψηλόβαθμα κυβερνητικά στελέχη, αστιότητες, πράγματα που δεν ταιριάζουν σε μια σύγχρονη ευρωπαϊκή ένωμη τάξη. Και εν προκειμένου, εμείς θεωρούμε ότι πράγματι όταν επί 9 μήνες αποδεδειγμένα κάποια κυβερνητικά στελέχη με ευθύνη ομολογημένη και τεκμηριωμένη της ίδιας της κυβέρνησης κατέχουν, επεξεργάζονται και διακινούν παρανόμως προσωπικά δεδομένα Ελλήνων εκλογέων, τίθεται ζήτημα. Και γι' αυτό εγείρουμε ζήτημα χειραγώγησης. Ευχαριστώ πολύ. Στον πρώτο γύρο θα είμαι λίγο πιο επικίνδυνος. Καλά θα κάνετε, και αν μου επιτρέπετε, όπως συζητήσαμε και προηγουμένως, και επειδή έχει περάσει πάρα πολύ η ώρα, έχουμε ξεκινήσει αρκετά αργά, είχα κάνει μια παράκληση προς τους διοργανωτές να με αποδεσμεύσετε και ναι, γι' αυτό θέλω, για να προλάβουμε προς τους συμπαρακαθήμενους και το ακροατήριο. Ναι, γι' αυτό θέλω να είμαστε θετικοί για να προλάβουμε τα πάντα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Χρυσόγονο. Κύριε Χρυσόγονε, τον Απρίλιο το Συμβούλιο της Επικρατείας, όπως ξέρετε, έκρινα συνταγματικό ως υπέρμετρο το μέτρο της καθολικής απαγόρευσης ενημέρωσης όσον αφορά τις παρακολουθήσεις. Έστω και αν η επίκληση αυτή είναι για λόγους εθνικής ασφαλείας και δικαίωσε τον Νίκο Ανδρουλάκη. Στη συνέχεια της εξέλιξης αυτής, ο πρόεδρός σας επισκέφθηκε την ΑΔΑΕ και σας ρωτώ, γιατί ήσασταν και εσείς παρόν,
ότι σε σχέση με τη δήλωση που έκανε στην έξοδό του, ότι περιμένει να καθαρογραφεί η απόφαση και να επιδοθεί ώστε να κάνει τα προβλεπόμενα για την εξάρτητη αρχή και με τη σειρά του να ενημερώσει τον ελληνικό λαό. Η ερώτηση που σας κάνω είναι, παρημένει τις εξελίξεις μόνο για να ενημερώσει τον ελληνικό λαό, γιατί δεν προχωρεί σε νομικές διαδικασίες κατά αυτών που διέταξαν την παρακολούθηση του? Σας ρωτώ, γιατί τον έχει κατηγορήσει και ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δεν κάνει μηνύσεις. Ο Νίκος Ανδρουλάκης έχει καταθέσει ήδη μηνυτήρια αναφορά, η οποία είναι στην πράξη ισοδύναμη με την κατάθεση μηνύσεως. Αλλά αυτή στρέφεται βεβαίως κατά παντός υπευθύνου, διότι αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε τι ακριβώς περιλαμβάνει ο φάκελος της παρακολούθησης Ανδρουλάκη. Περιμένουμε από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών να μας απαντήσει για ποιο λόγο παρακολουθήθηκε ο Ανδρουλάκης. Το βέβαιο είναι ότι λόγος εθνικής ασφαλείας δεν υπήρχε. Αυτό άλλωστε το ομολόγησε και ο ίδιος ο αρχιτέκτονας του επιτελικού εντός εισαγωγικών κράτους, δηλαδή ο κ. Μητσοτάκης. Άρα πρόκειται σαφώς για μια παρακολούθηση αντισυνταγματική. Διότι το Σύνταγμα επιτρέπει παρακολουθήσεις μόνο για λόγους εθνικής ασφαλείας. Επί της ουσίας λοιπόν η αντισυνταγματικότητα είναι εμφανής. Από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα προκύψει. Η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών καθυστερεί χαρακτηριστικά να απαντήσει στο ερώτημα που της απίφθινε η Αρχή Διασφάλισης του Απορρίτου. Αυτό δεν προϊονίζεται κάτι καλό, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχει διαδικασία και στην Επιτροπή Συμμόρφωσης του Συμβουλίου Επικρατείας. Το βέβαιο είναι ότι και ο Νίκος Ανδρουλάκης θα εξαντλήσει όλα τα ένδικα μέσα στην υπόθεση αυτή, αλλά και ότι πρόκειται για μια πρωτοφανή περίπτωση όπου κυβέρνηση κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατ' ουσίαν χρησιμοποιεί τις κρατικές μυστικές υπηρεσίες για να παρακολουθεί τους πολιτικούς της αντιπάλους. Σε τέτοιο σημείο δεν έχει φτάσει ούτε ο Όρμπαν στην Ουγγαρία, έφτασε μόνο ο κ. Μητσοτάκης στην Ελλάδα και αυτό δείχνει πόσο σοβαρό είναι το πρόβλημα κράτους δικαίου και προστασίας των θεμελιωδών δικαιωμάτων που έχουμε γενικότερα στη χώρα μας και το οποίο επισημαίνεται βέβαια και στο σχετικό ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, αλλά και σε σειρά άλλων διεθνών κειμένων προερχόμενων και από άλλους φορείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την τυπικότητα στον χρόνο και μου δίνετε την καλύτερη πάσα. Κύριε Καρπόζη, θα σας ρωτήσω ακριβώς για το ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που καταδίκασε την Ελλάδα για το κράτος δικαίου και την ελευθερία των μέσων ενημέρωσης. Σε ανακοίνωση του κόμματός σας αναφέρατε ότι πρόκειται για καταδίκη της κυβέρνησης Μητσοτάκη για παράβαση των αρχών του κράτους δικαίου και της ελευθερίας του τύπου και ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη, είπατε, οφείλει να απολογηθεί στους Έλληνες πολίτες για το διεθνή διασυρμό. Παρά τα αυτά, οι μήνυ ευρωβουλευτές εκλεγμένοι με το ΣΥΡΙΖΑ, κ. Παπαδημούλης, που στηρίζει το κόμμα σας, και ο κ. Κούλογλου, που είναι υποψήφιος εκ νέου στο κόμμα σας, απήχαν και δεν το ψήφισαν. Ήταν τυχαίο αυτό? Θα έπρεπε να το ψηφίσουν κατά τη γνώμη σας ή κρίνεται σωστό ότι απήχαν με την έννοια ότι οι ευρωβουλευτές ενός κόμματος πρέπει διεθνώς να υποστηρίζουν τη χώρα τους? Λοιπόν, νομίζω ότι ως προς την αποχή των δύο συγκεκριμένων ευρωβουλευτών υπήρχαν πάρα πολύ σοβαροί λόγοι και ο ένας αφορούσε λόγους υγείας και νομίζω ότι όλοι και όλες θα συμφωνήσουμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να σεβόμαστε τους ανθρώπους σε εννοούν πολύ σοβαρά πράγματα. Πολιτικά, αν είχαν τη δυνατότητα και να βρίσκονται στην αίθουσα, θα έπρεπε να υποστηρίξουν αυτό το ψήφισμα, γιατί η εθνική στάση δεν είναι αυτή η οποία συγκαλύπτει τα προβλήματα μιας χώρας, αλλά είναι αυτή η οποία τονίζει τις αδυναμίες της, τις ανεπάρκειές της και παλεύει για την υπέρβασή τους. Στην Ελλάδα έχουμε μια κακή παράδοση να θεωρούμε εθνικό την άκρητη υποστήριξη της χώρας μας, πολύ συχνά και σε διακρατικές διαφορές, όπως διαχρόνια με την Βόρεια Μακεδονία, αδιαφορώντας για το τι συμβαίνει πέραν των εθνικών μας συνόρων. Αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση η κυριαρχία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος δοκιμάστηκε στο ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου, γιατί ακριβώς δυνάμεις οι οποίες δεν προέρχονται ούτε από την αριστερά, ούτε από την ριζοσπαστική αριστερά, συνενούν στο βασικό. Σε αυτό που συμφωνούμε όλοι και όλες, νομίζω όταν βρισκόμαστε στις παρέες μας και εσείς που είστε εδώ, που ξέρετε καλύτερα από μένα, ότι κάτι δεν πάει καλά. Γι' αυτό το κάτι δεν πάει καλά, η εθνική στάση είναι να το αναδεικνύεις. Ωραία, ευχαριστώ πολύ και εσάς. Τελειώσαμε την πρώτη ενότητα. Θα περάσουμε στη δεύτερη, οικονομία, ανάπτυξη, απασχόληση. Θα ξεκινήσουμε τώρα από τον κύριο Παραλούρη και τον ΣΥΡΙΖΑ.
Κύριε Φαραντούρη, σας ακούω συχνά να μιλάτε για τα διάθετα ποσά του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Το αναφέρω σχετικά και με την πρόσφατη δήλωση του Προέδρου σας, που είπε ότι η επένδυση στην υγεία πρέπει να είναι τουλάχιστον 5% του ΑΕΠ. Και όταν η κυβέρνηση μίλησε για γκάθαρο, γιατί σήμερα το ποσοστό είναι 5,8, ο κ. Κασελάκης έκανε διευκρίνηση ότι εννοούσε επιπλέον 5%. Το οποίο είπε μπορεί να καλυφθεί εν μέρει από την αύξηση του προϋπολογισμού για την υγεία στο 7,5%, σύμφωνα με το πάλι πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, και εν μέρει από ανακατεύθυνση των χρημάτων του Ταμείου Ανάκαμψης. Σωστά. Το σημείο που θέλω να σας θέσω είναι το εξής, ότι το 2026 λύγει το Ταμείο Ανάκαμψης. Οι επόμενες εκλογές, σύμφωνα με την κανονική ροή των πραγμάτων, θα γίνουν το 2027. Αν τότε ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πρώτο κόμμα, προφανώς δεν θα μπορεί να υπολογίζει σε χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης. Έχετε σκεφτεί εναλλακτικούς τρόπους για χρηματοδότηση δημοσίων επενδύσεων, είτε είναι στην υγεία είτε αλλού? Δεν ισχύει αυτό που λέτε, μόνο το σεβασμό, υπό την έννοια ότι τα κοινοτικά κονδύλια πιάνουν τόπο πολύ μακροπρόθεσμα περαιτέρω από την φάση έκρησης και εκταμείευσης. Για παράδειγμα, ακόμα αυτή τη στιγμή υλοποιούνται project με το ΕΣΠΑ 10 χρόνια πίσω. Υπό αυτή την έννοια του Ταμείου Ανάκαμψης, που είναι η τελευταία μεγάλη ευκαιρία της χώρας να ορθοποδήσει μετά την πανδημία και γενικότερα είναι ένα τεράστιο πακέτο χρηματοδότησης το οποίο δόθηκε ακριβώς εξαιτίας της πανδημίας, όχι μόνο στη χώρα μας αλλά και σε άλλες χώρες. Έχουμε την αίσθηση, αλλά δεν είναι μόνο αίσθηση, είναι πεποίθηση και είναι τεκμηριωμένη πεποίθηση με αντικειμενική τεκμηρίωση ότι δίνεται από εδώ και από εκεί και μάλιστα χωρίς να πιάνει τόπο. Δίνεται προτεραιότητα σε μεγάλες εταιρείες οι οποίες δεν έχουν κανένα πρόβλημα χρηματοδότησης και εξέβρεσης πόρων και γραμμών χρηματοδότησης και δεν δίνεται ούτε στην πραγματική οικονομία, δεν μένει κάτι, ούτε στην μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Πολλό δε μάλλον ελέγχεται η ελληνική κυβέρνηση, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, αποκαλύφθηκε πριν από ένα μήνα από δημοσιεύματα που επιβεβαιώθηκαν του ευρωπαϊκού τύπου για την περίοδο 2020-2023, διασπάθηση του Ταμείου Ανάκαμψης χρημάτων ύψους 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ σε καρτέλ στον τομέα των τηλεπικοινωνιών. Το γνωρίζετε. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε φοβερές ενστάσεις τόσο για τις προτεραιότητες που μπήκαν ως προς την διαχείριση των πόρων αυτών, έτσι, και εν γέννη σε σχέση με τη διαφάνεια της διαχείρισης. Και γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι θα μπορούσαν να πιάσουν πολύ περισσότερο τόπο εάν είχαν επενδυθεί πρώτον στην πραγματική οικονομία και την μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, δεύτερον στην εκπαίδευση, στην υγεία και στον αγροτροφικό τομέα. Δεν έχει γίνει τίποτα από αυτά. Τα χρήματα γυρίζουν γύρω από μια δράκα εταιριών, τα οποία νομίζω ότι συνιστούν γραμμάτια που εξοφλούνται και έχουν αναδειχθεί προεκλογικά. Εκεί μαρτυρούν όλα. Το 80% των εκταμιεύσεων μέχρι στιγμής έχει πάει σε 10 εταιρείες. Ευχαριστούμε πολύ. Με όλο το σεβασμό η κοινωτική ερωτήση και η απαντήση. Καλά, εννοείται. Κύριε Χρυσόφωνε, θα σας ρωτήσω για την ακρίβεια. Ασκείται συχνά κριτική στην κυβέρνηση επειδή δεν προβαίνει σε μείωση του ΦΠΑ. Και άκουσα τον πρόεδρό σας να λέει ότι να γίνει τώρα η μείωση του ΦΠΑ στα βασικά αγαθά και όταν τελειώσει η κρίση μπορεί να ανέβει εκ νέου, αν απαιτείται. Η κυβέρνηση με τη σειρά της απαντάει ότι η μείωση του ΦΠΑ θα έχει άμεση δημοσιονομική επίπτωση στα δημόσια έσοδα και γι' αυτό προτείνει άλλα μέτρα όπως τις αυξήσεις του βασικού μισθού, οι οποίες γίνονται σταδιακά, άρα πιο ελεγχόμενα, καθώς επίσης και ότι οι αυξήσεις αυτές είναι μόνιμες και θα ισχύσουν και όταν δεν θα υπάρχουν πια τόσο έντονες πληθωριστικές πιέσεις. Δεδομένου λοιπόν ότι ο δημοσιονομικός χώρος δεν επαρκεί και για μείωση του ΦΠΑ και για αυξήσεις μισθών, με ποιο σκεπτικό εσείς προκρίνετε την πρώτη λύση? Η μείωση του ΦΠΑ θα ήταν ένα μέτρο το οποίο θα έφερνε μια άμεση ανακούφιση στα νοικοκυριά που δοκιμάζονται από την ακρίβεια και βέβαια πρέπει να επισημάνω ότι από εκεί και πέρα βασικό ρόλο στην τεχνητή σε μεγάλο βαθμό αύξηση των τιμών παίζει και το γεγονός ότι το κράτος δεν ασκεί τις πολιτικές που πρέπει να ασκήσει για την καταπολέμηση των ολιγοπολίων. Τα ολιγοπόλια τα καταγγέλει ο ίδιος ο διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδας, ο κ. Στουρνάρας, και δυστυχώς η Επιτροπή Ανταγωνισμού, η οποία θα έπρεπε να ενεργοποιηθεί για να σπάσει τις ολιγοπολιακές πρακτικές εναρμονισμένης τιμολογιακής
ανηφόρας, είναι υποστελεχωμένη, δέχεται πλήγματα σε ό,τι αφορά την ανεξαρτησία της και για να είμαι δίκαιος όχι μόνο από την τωρινή κυβέρνηση αλλά και από την προηγούμενη. Γίνονται πολιτικά παιχνίδια με τους διορισμούς στην Επιτροπή Ανταγωνισμού και με διαπλεκόμενα οικονομικά συμφέροντα τα οποία προφανώς πιέζουν τις κυβερνήσεις. Άρα το ζητούμενο εδώ θα ήταν να τηρηθεί το ευρωπαϊκό δίκαιο, να τηρηθούν οι κανόνες του ανταγωνισμού, να επιβληθούν σοβαρές κυρώσεις με πραγματικό αποτρεπτικό αποτέλεσμα στα ολιγοπόλια και βεβαίως παράλληλα να μειωθεί προσωρινά και ο ΦΠΑ, πράγμα το οποίο θα έδινε μια ανακούφιση στα χυμαζόμενα λαϊκά στρώματα και υπάρχει γι' αυτό ένα προσωρινό έστω δημοσιονομικό περιθώριο. Κατά τα άλλα, το να γίνονται αυξήσεις μισθών θα ωφελούσε μόνο εάν είχαν προηγουμένως καταπολεμηθεί οι ολιγοπολιακές καταστάσεις, διότι διαφορετικά οι μισθωτοί χρησιμοποιούνται απλώς ως το ενδιάμεσο για να διοχετευτούν τα χρήματα σε τελική ανάλυση στα κέρδη των ολιγοπολίων. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κακόζη, θέλω να σας ρωτήσω για το στεγαστικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ οξυμένα. Πρόσφατα η κυβέρνηση προέβησε αύξηση του ορίου για την Golden Visa. Σημαντική όμως παράμετρο στην αγορά κινήτων είναι και οι βραχυχρόνιες μισθώσεις όπως το Airbnb. Έχουμε κατά καιρούς ακούσει ότι μελετώνται ρυθμίσεις. Το είχε ζητήσει και ο Δήμος Αθηναίων στο παρελθόν. Αλλά και στα νησιά, ιδίως στα πολύ απομακρυσμένα, είναι έντονο το πρόβλημα. Έχουμε δει εξευτελιστικά φαινόμενα με δασκάλους, με νοσηλευτές να κοιμούνται ακόμα και σε αυτοκίνητα επειδή δεν βρίσκουν ακίνητο ή άμα βρουν πρέπει να δώσουν το μεγαλύτερο μέρος του μισθού τους για να μείνουν σε αυτό. Άρα μπορεί και να μην πηγαίνουν να υπηρετήσουν. Θέλω να σας ρωτήσω ποια είναι η δικιά σας πρόταση για τη λύση αυτού του προβλήματος. Όποιος και όποια σε αυτή μια αίθουσα πληρώνει ενίκιο, ξέρει για ποιο πράγμα μιλάμε και δεν χρειάζεται εγώ να γίνω πιο περιγραφικός. Και αυτό που θέλω να πω στους νεότερους και στις νεότερες φίλους και φίλες είναι ότι να ξέρετε ότι πολλοί που είναι μεγαλύτεροι από εσάς, η δικιά μου γενιά, του 40, να αντιμετωπίζει ακριβώς το ίδιο πρόβλημα που έχετε κι εσείς και δεν υπάρχει νομίζω τίποτα χειρότερο από αυτή την εξευτελιστική συνθήκη νέοι άνθρωποι να μένουν με τους γονείς τους και να μην μπορούν να απολαύσουν τη ζωή τους και την καθημερινότητά τους και τα βράδια τους παρά μόνο πίσω από κλειδωμένες πόρτες. Δεν υπάρχει λύση σε αυτό κρατώντας ισορροπίες. Θέλει σύγκρουση. Και σύγκρουση σημαίνει κατάργηση της Golden Visa, όπως έγινε από την Ισπανική κυβέρνηση. Θέλει έλεγχο στην κερδοσκοπία των funds. Θέλει επίσης αμφισβήτηση ενός μοντέλου ανάπτυξης, το οποίο σήμερα, αν δείτε πώς μεταμορφώνονται οι πόλεις μας, στηρίζεται στον υπερτουρισμό και στη φούσκα ακινήτων. Και σε σχέση με το Airbnb, η δικιά μας πρόταση είναι σαφής. Απαγόρευση του Airbnb για επιχειρηματικές δραστηριότητες, περιορισμός του Airbnb σε φυσικά πρόσωπα μέχρι 2 ακίνητα. Και τέλος, και εδώ με τις πολιτικές και προτεραιότητες. Θέλουμε μια κυβέρνηση η οποία να δώσει το γενικευμένο σήμα για την επανάχρηση των άδειων και εγκαταλειμμένων σπιτιών. Το σπίτι είναι δικαίωμα, δεν είναι πολυτέλεια. Αλλά για να γίνουν αυτά χρειάζεται σύγκρουση. Θέλει άλλες προτεραιότητες πολιτικής και κυρίως σύγκρουση με μια αντίληψη που λέει ότι η ανάπτυξη είναι αυτό το οποίο θα ζήσουμε, θα δούμε μόλις βγούμε από την πόρτα της Ιωνικής. Εγώ μένω στα Εξάρχεια, ξέρω ότι πολλές από εσάς μένετε σε ανάλογες περιοχές, ξέρετε καλύτερα από μένα. Δεν πάει άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς. Κυρία Χριστοπούλου, θέλω να σας ρωτήσω για το δημογραφικό. Επειδή ο Πρωθυπουργός ήδη από την προηγούμενη θητεία του το είχε θέσει σε μείζωνα προτεραιότητα και το είχε χαρακτηρίσει ορολογιακή βόμβα. Μετά τις εκλογές δημιούργησε μάλιστα ειδικό Υπουργείο και είχε αναγγείλει το παρατηρητήριο για τη δημογραφική πολιτική που θα συνέλεγε κάποια δεδομένα για να αξιοποιηθούν στο πλαίσιο της εθνικής στρατηγικής για το δημογραφικό. Αλλά ούτε το παρατηρητήριο ούτε αυτή η στρατηγική έχουν ακόμα υλοποιηθεί στην πράξη. Η ερώτηση είναι ποιοι είναι οι βασικοί άξονες, κατά τη γνώμη σας, στους οποίους πρέπει να κινηθεί η δημογραφική στρατηγική. Διότι το δημογραφικό, εκτός από την εθνοτική του διάσταση, έχει και την οικονομική, με την έννοια της βιωσιμότητας των ασφαλιστικών ταμείων. Και θυμίζω εδώ τη δήλωση του κ. Τσακλόγλου πρόσφατα, που είπε ότι μέχρι το 2027 δεν θα υπήρξουν αλλαγές στα όρια συνταξιοδότησης, αλλά μετά δεν ξέρει κανείς τι θα γίνει. Οπότε, από αυτού θα ήθελα ένα σχόλιο.
Ναι, το δημογραφικό είναι ορολογική βόμβα, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά για την Ευρώπη. Και όπως είπατε και στο των ασφαλιστικών ταμείων και στο θέμα της ασφάλειας της Ευρώπης και γιατί όχι και της πολιτιστικής της προσωπικότητας. Σίγουρα πρέπει να γίνουν και άλλα πράγματα. Γνωρίζω ότι έχουν ληφθεί κάποια μέτρα όπως η επιδόματα μητρότητας. Επίσης, γύρω από το θέμα που είναι πολύ γνωστό σε όλες τις μαμάδες, με χαρά διάβασα πρόσφατα κάποια μέτρα για φύλαξη παιδιών από γυναίκες της γειτονιάς, ενισχυμένα μέτρα ως προς τη φύλαξη των προνηπίων κτλ. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά, ώστε να μπορούν και οι δύο γονείς να εργάζονται, να υπάρχει μεγαλύτερη οικονομική επιμάρυνση στο σπίτι και να μπορούν να κάνουν παιδιά. Αλλά χρειάζεται μεγαλύτερη στήριξη, η οικογένεια, το δημογραφικό. Είναι σύνθετο ζήτημα, δηλαδή συνδέεται και με το στεγαστικό σίγουρα, συνδέεται με την ανάπτυξη μιας οικονομίας. Συνδέεται όμως και με την κουλτούρα ενός λαού. Δηλαδή, πρέπει κανείς να έχει τη διάθεση να επενδύσει σε μια οικογένεια και οικονομικά και ψυχικά και ενδεχομένως να πρέπει να συμβιβάσει κάποια ευκολία στον τρόπο ζωής. Αλλά τη συμφωνήσω ότι πρέπει να ληφθούν πιο πολλά μέτρα για τη στήριξη της δημογραφικής ανάπτυξης της χώρας και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ευχαριστώ πολύ. Οπότε, παιδί εδώ φιλανδρών, όσοι εκλεγείτε, να το θέσετε σε προτεραιότητα. Πάμε στην τρίτη ενότητα τώρα, άμυνα και εξωτερική πολιτική. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Χρυσόγονο. Την προηγούμενη εβδομάδα, η εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Άννα Πισονέρο, δήλωσε ότι διμερεί θέματα δεν πρέπει να καθυστερούν τη διαδικασία διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εξέφρασε την ελπίδα ότι η Αλβανία θα μπορέσει να συνεχίσει άμεσα την ενταξιακή διαδικασία. Όταν μάλιστα ρωτήθηκε συγκεκριμένα για το αν η Επιτροπή βλέπει το θέμα της κράτησης του εκλεγμένου Δήμαρχου της Μάρας ως αμιγώς διμερές ζήτημα ή ως ζήτημα που αφορά την Ένωση, αρνήθηκε να απαντήσει λέγοντας ότι πρόκειται για εκκρεμή δικαστική υπόθεση. Επ' αφορμή αυτών, ασκήσατε κριτική στην κυβέρνηση ότι δεν μπορεί να προστατεύσει αποτελεσματικά τα συμφέροντα της ελληνικής εθνικής μειονότητας στην Αλβανία. Τι πιστεύετε ότι θα έπρεπε να κάνει καλύτερα? Το ρωτώ και με την αφορμή της συμπερίληψης του Φρέντ Μπελέρη στο Ευρωψηφοδέλτιο. Τη θεωρείτε παράγοντα κρίσιμο για τη διεθνοποίηση του θέματος και την ευαισθητοποίηση της κοινής γνώμης και εκτός Ελλάδος? Ο Φρέντι Μπελέρη είναι εκλεγμένος δήμαρχος της Χιμάρας. Η θέση του θα ήταν στη Χιμάρα και όχι στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αλλά το βασικό πρόβλημα δεν είναι βέβαια το προσωπικό του Φρέντι Μπελέρη. Είναι οπωσδήποτε ένα θέμα παραβιάσεως του κράτους δικαίου και των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Το βασικό ζήτημα είναι η ηλιστρική επιδρομή της κυβέρνησης Ράμα, δηλαδή του κυρίου Ράμα και του περιβάλλοντος του, στα ακίνητα, στις περιουσίες των ομογενών μας στη Χιμάρα, το οποίο σαφώς και είναι ζήτημα κράτους δικαίου και θεμελιωδών δικαιωμάτων και θα έπρεπε να απασχολεί την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εδώ η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δείχνει μια επιλεκτική ευαισθησία, αλλά εν πάση περιπτώσει, εκείνο που έχω να πω εγώ είναι ότι η διεύρυνση δεν είναι θέμα κυρίως της Κομισιόν. Η διεύρυνση είναι θέμα των κρατών μελών, τα οποία έχουν δικαίωμα βέτο και για το άνοιγμα των ενταξιακών διαπραγματεύσεων, αλλά και για το άνοιγμα και κλείσιμο καθενός από τα 35 περίπου πόσα είναι κεφάλαια γύρω από τα οποία αρθρώνεται ο διάλογος μεταξύ Ένωσης και υποψηφίων. Άρα η Ελλάδα, μάλλον κακώς, συνένεσε στο να ανοίξει η ενταξιακή διαδικασία πέρσι τον Νοέμβριο, ενώ ο Φρέντι Μπελέρη ήταν ήδη κρατούμενος. Και, εν πάση περιπτώσει, θα πρέπει η κυβέρνηση να συναγάγει τα συμπεράσματά της από την όλη αυτή η ιστορία και να εμποδίσει το άνοιγμα κεφαλαίων ενταξιακών διαπραγματεύσεων με την Αλβανία, ενώ συνεχίζεται αυτή η απαράδεκτη κατάσταση και η ληστρική, επαναλαμβάνω, επιδρομή του καθεστώτος Ράμα σε βάρος των ομογενών μας στη Χιμάρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καρπόζηλε, θέλω να ρωτήσω σύντομα για τις εξελίξεις στην Βόρεια Μακεδονία. Έχουμε δει όλοι τι έχει γίνει τις τελευταίες μέρες. Αυτά τα οποία συμβαίνουν τα θεωρείτε στην πράξη εν πράγμαση αθέτηση της Συμφωνίας των Πρεσπών? Θεωρείτε πιθανό να προβούν οι γείτονες και σε νομική καταγγελία? Εμείς, σαν Ελλάδα, πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο νομικής καταγγελίας της Συμφωνίας των Πρεσπών επειδή δεν τηρείται από την αντίθετη πλευρά. Σε τι νερά θα μας οδηγούσε τότε αυτό?
Και το ρωτώ γιατί δεν υπάρχει, από ό,τι βλέπουμε, εθνική συνεννόηση στην εξωτερική πολιτική. Δηλαδή, η κυβέρνηση λέει ότι δεν θα φέρει τα μνημόνια συνεργασία για κύρωση όσο η πλευρά τη Βόρειας Μακεδονίας δεν συμμορφώνεται. Ο ΣΥΡΙΖΑ την καλεί να τα φέρει σε κύρωση. Εσείς τι πιστεύετε από αυτού? Κοιτάξτε, εγώ είμαι ιστορικός και μεγάλωσα στη δεκαετία του 90 και θυμάμαι μια από τις πιο ντροπιαστικές στιγμές της ζωής. Τι κατάλαβα εγώ για τη χώρα μας ήταν όταν παίζαμε μπάσκετ με την τότε πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και επειδή το ξένο κανάλι αποκαλούσε τη χώρα αυτή η Μακεδονία, η ελληνική δημόσια τηλεόραση είχε βάλει ένα πλακάκι πάνω για να μην καταλάβουμε με ποιους παίρνει, για να μην φανεί στην Ελλάδα ότι στο εξωτερικό είχε συμβεί αυτό που όλοι ξέρουν. Ότι ο πλανήτης ολόκληρος αποκαλούσε τη συγκεκριμένη χώρα με το όνομα που στην Ελλάδα ήταν ταμπού και χώναμε το κεφάλι μας στην άμμο. 30 χρόνια σχεδόν χάθηκαν σε έναν ανταγωνισμό ο οποίος βασίστηκε πάνω στην επικράτηση δύο εθνικισμών. Των ακραίων εθνικιστών του ΒΜΡΟ στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας και των εθνικιστών κάθε φύσης και είδους στην Ελλάδα. Ήρθε η Συμφωνία των Πρεσπών και είπατε ότι τώρα τι θα κάνουμε κτλ. Το ερώτημα είναι τι συνέβη αυτά τα 5 κρίσιμα χρόνια που η χώρα μας είχε τη μοναδική δυνατότητα να κυρώσει τα πρωτόκολλα και η Συμφωνία των Πρεσπών έχει προχωρήσει. Δεν το έκανε με συνετή πολιτική επιλογή της κυβέρνησης. Και τι είχε αυτό ως αποτέλεσμα? Οι εθνικιστές της άλλης πλευράς, τα ιδεολογικά ξαδέρφια της Νέας Δημοκρατίας, να βρεθούν στην εξουσία και να νιώθουν ότι είναι η ώρα του δικού τους ρεμασισμού. Συμπεριφερόμαστε σε αυτά τα θέματα σαν στρουθοκάμινοι και το πληρώνουμε αυτό. Και είμαστε πάντα έτοιμοι να βλέπουμε τις ευθύνες της άλλης πλευράς, αλλά την ίδια στιγμή θα πρέπει να δούμε τις δικές μας εθνικές προτεραιότητες. Η Συμφωνία των Πρεσπών ήταν μια συμφωνία σταθερότητας και επίλυσης ενός ζητήματος το οποίο δημιουργούσε μια ολόκληρη περιπλοκή και ένταση σε μια ευαίσθητη περιοχή του πλανήτη. Και σήμερα που βλέπουμε περιφερειακές συγκρούσεις και σειράξεις, εμείς που έχουμε την επίγνωση ότι κάθε ένταση που μπορεί να εκτραχυνθεί θα πρέπει να επιμείνουμε στην ελληνική συνύπαρξη και με την Αλβανία και με την Βόρεια Μακεδονία. Ευχαριστώ πολύ και εσάς. Κυρία Χριστοπούλου, θα ήθελα να σας διαβάσω ακριβώς ένα απόσπασμα και θα καταλάβετε γιατί. Στην Αθήνα υπάρχουν επαγγελματίες κατευναστές που ισχυρίζονται ότι τα ελληνοτουρκικά ζητήματα που εγείρει η Τουρκία δεν διευθετούνται λόγω του Κυπριακού και ότι επομένως πρέπει να προχωρήσουμε χωρίς την Κύπρο. Αυτή η μομφή δεν προέρχεται από κάποιους τέλεχους αντιπολίτευσης, αλλά από τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος σε πρόσφατη δήλωσή του έκανε αυτόν τον χαρακτηρισμό, τον οποίο συμπλήρωσε με κάποια λόγια του Ιώνος Δραγούνη, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι η Ραγιάς είναι εκείνος που τρέμει τον Τούρκο και είναι σκλάβος του φόβου του. Σας ρωτώ λοιπόν, λόγω και του πρόσφατου ταξιδιού του Πρωθυπουργού στην Άγκυρα, το οποίο μέρος της αντιπολίτευσης του ζητούσε να το ακυρώσει, θεωρείτε ότι η πολιτική την οποία ακολουθούμε στα ελληνοτουρκικά είναι χαλαρή, θα έπρεπε να είμαστε πιο με εθνική υπερηφάνεια, να το πω, και σε σχέση με τη μονή της χώρας που μετατράπηκε σε τζαμί? Νομίζω η εθνική υπερηφάνεια δεν έχει σχέση με τις εθνικιστικές εξάρσεις, οι οποίες δεν ενδείκνυται σε ένα πολύ σύνθετο γεωπολιτικό σκηνικό. Θεωρώ ότι ήταν πολύ σωστή η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Τουρκία, ότι πρέπει να υπάρχει διπλωματία, έχει πολλές αποτελέσματα. Έχουμε ζήσει τους τελευταίους 18 μήνες μια ήρεμη περίοδο όπου δεν έχουν γίνει παραβιάσεις από τον αέρα. Έχουν ελέγχει μεταναστευτικές ροές, έχει τονωθεί η οικονομία των νησιών λόγω της βίζα που δίνεται στους γείτονες. Όλα αυτά τα μέτρα που αποδώσει. Τώρα, οι κόκκινες γραμμές παραμένουν και θα παραμείνουν. Επαναλαμβάνω όμως ότι εδώ δεν έχει σχέση με τον εθνικισμό. Όποτε τεθεί κάποιο τέτοιο ζήτημα, είμαι σίγουρη ότι η κυβέρνηση και ελπίζω η εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση θα τις αντιμετωπίσει όπως πρέπει. Επαναλαμβάνω όμως ότι η πρώτη οδός πρέπει να είναι η διπλωματία. Και όχι η πρόκληση. Ως προς τη μονή της χώρας, η μονή της χώρας τεχνικά, νομικά, δεν μπορεί να τεθεί σε επίπεδο διμερές, γιατί είναι υπό την προστασία, τελείω την προστασία της UNESCO. Και ένα παραπολιτικό σχόλιο θα είναι ότι είναι γεγονός ότι οι γείτονες δεν έχουν επιδείξει ιδιαίτερη πολιτιστική ευαισθησία από την είδηση του τουρκικού κράτους, του Κυπριακού κράτους, που από το 22-23 δυστυχώς δεν διακρίνονται για την ευαισθησία τους σε θέματα πολιτισμού και δυτικού πολιτισμού. Το οποίο είναι ένα θέμα, όπως λέω στις μέρες μας, κάπως ευρύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και κλείνουμε με τον κύριο Παραντούρη αυτή την ενότητα.
Κύριε Φαραντούρη, επειδή είστε και καθηγητής Ευρωπαϊκού Δικαίου, θέλω να σας ρωτήσω για την πρόσφατη συζήτηση που έχει ξεκινήσει για την έκδοση του ευρωομολόγου για την άμυνα. Όπως γνωρίζετε, αυτό προϋποθέτει κάποια νομική διέξοδο, γιατί η Συνθήκη Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης απαγορεύει στην Ένωση να αναλαμβάνει χρέη κρατών. Την ώρα λοιπόν που σε δημοσκοπήσει η πλειοψηφία της κοινής γνώμης τάσσεται υπέρ του ευρωστρατού και θεωρεί υψηλές αμυντικές δαπάνες της Ελλάδας, η εφημερίδα Αυγή, σε σχέση με το ευρωομόλογο αυτό, κάνει λόγο για μια επικίνδυνη στροφή σε μιλιταριστική ρητορική. Ποια είναι η άποψή σας επ' αυτού, συγκεκριμένα του ευρωομολόγου για την άμυνα, διότι διαχρονικά κατά των ευρωομολόγων τάσσονται οι σκληροί του Βορρά. Και παλαιότερα ήσασταν υπέρ ενδεχομένως ενός ευρωομολόγου για την ενεργειακή πολιτική. Γενικά για τα ευρωομόλογα, ποια είναι η άποψη? Νομίζω έχουμε μπερδέψει λιγάκι την ουσία του ευρωομόλογου και τις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι προφανές ότι εμείς ζητούσαμε επιμερισμό χρεών, διότι ή μιλάς με μία φωνή ως ευρωπαϊκή οικογένεια, ή ο κατακαιρματισμός συνεχίζεται, και το είδαμε αυτό την περίοδο της χρηματοοικονομικής κρίσης. Και νομίζω ότι δικαιωθήκαμε, διότι και η Μέρκελ και ο Σόιμπλε στα απομνημονεύματά τους λένε ότι στρατηγήσαμε την Ελλάδα την περίοδο που φόραζε κάποιοι γερούν γεράκι βάστα Σόιμπλε. Άρα λοιπόν εμείς διαχρονικά είμαστε υπέρ του επιμερισμού, της συλλογικής διαχείρισης των θεμάτων, είτε πρόκειται για μια κρίση χρέους, είτε πρόκειται για το μεταναστευτικό ζήτημα. Εν παρόδο να πω ότι και στο ζήτημα της μετανάστευσης, στο προσφυγικό, πάλι ζητούσαμε συλλογική διαχείριση. Συλλογική διαχείριση σημαίνει υποχρεωτική και σοβαρή και όχι à la carte αλληλεγγύη μεταξύ των κρατών μελών. Άρα αυτή νομίζω είναι η προσήκουσα προσέγγιση, εάν πραγματικά κάποιος είναι φεντεραλιστής, ευρωπαϊστής, πιστεύει στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, τη συλλογική δράση, την Ευρώπη των λαών, όλοι μαζί μπροστά και όχι την Ευρώπη των περισσότερων ταχυτήτων. Σε σχέση με το ευρωομόλογο, εμείς δεν έχουμε αντίρρηση με τον επιμερισμό των αμυντικών δαπάνων και πάντοτε οι προοδευτικές δημοκρατικές δυνάμεις στην Ελλάδα, αλλά και ευρύτερα στην Ευρώπη, τάσσονταν υπέρ του απογαλακτισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τις μεγάλες δυνάμεις, την Αμερική, την Ρωσία, την Κίνα, και της αυτοτελούς υπόστασης, δράσης στο διεθνές γίγνεσθε, ως πολιτικού δρόντος και όχι ως οικονομικού γίγαντας, αλλά πολιτικού νάνου. Άρα λοιπόν, ναι, δεν έχουμε αντίρρηση. Εκεί που έχουμε μεγάλη αντίρρηση είναι η μιλιταριστική φιλοπόλεμη ιαχή που ακούγεται πάνω από την Ευρώπη. Δεν βλέπω την Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι επισπεύδων ειρήνης, αλλά επισπεύδων πολέμου. Δεν βλέπω κανένα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον θεσμικά της όργανα, να μιλάει για το πώς θα σταματήσει ο πόλεμος, πώς θα πάρουμε μια πρωτοβουλία για ειρήνευση, για κατάπαυση του πυρός. Βλέπουμε μονάχα ιαχές πολεμικές. Άντε βουρ τις μηχανές του πολέμου, άντε βουρ στα θέματα της πολεμικής μας βιομηχανίας. Εκεί έγκυται η ένστασή μας και νομίζω δεν είναι μόνο δική μας ένσταση, είναι ολόκληρης της προοδευτικής δημοκρατικής Ευρώπης. Σαφέστατα. Τελειώσαμε και την τρίτη κατηγορία, πάμε στην τέταρτη και τελευταία. Και θέλω να πω ότι ιδιαίτερος ήσυχη, δηλαδή δεν έχει κάνει κανένας παρέμβαση σε κανέναν άλλον. Μετά λένε ότι τα debate είναι παράλληλοι μονόλογοι. Εγώ δεν φταίω γι' αυτό. Πάμε στη Νέα Αριστερά. Παιδεία και νεολαία η κατηγορία. Κύριε Καρπόστηλε, είστε ένας νέος άνθρωπος που εκπροσωπείτε ένα νέο κόμμα. Η αποχή, ειδικά των νέων τα τελευταία χρόνια στις εκλογικές αναμετρήσεις και σε ελληνικό επίπεδο αλλά και σε ευρωπαϊκό, υπερβαίνει σταθερά τουλάχιστον το 50%. Όλοι οι πολιτικοί καταφάσκουν ότι είναι προβληματική αυτή η κατάσταση για την δημοκρατία, αυτή η απεμπλοκή των νέων από τα κοινά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν πώς θα πείσετε τους νέους, και δεν μιλάμε για τους νέους που είναι εδώ τώρα και μας παρακολουθούν και έχουν ένα ενδιαφέρον, τους άλλους νέους, πώς θα τους πείσετε να πάνε να ψηφίσουν στις κάλπες αντί να πάνε για μπάνιο? Εντάξει, μερικές φορές και να πας για μπάνιο είναι μια πολιτική δήλωση, έτσι. Να θυμηθείτε το σύνθημα του Μάη του 68, κάτω από το πλακόστρο υπάρχει παραλία. Καταρχήν δεν είμαι νέος άνθρωπος. Αυτό είναι μια, νομίζω, προβληματική αντίληψη περιναιότητας στη χώρα μας. Επειδή ακριβώς ζούμε σε μια γενεακή ανισορροπία, όπου άνθρωποι που είμαστε 20, 30, 40, θεωρούμαστε γενικευμένα νέοι, είχαν κάνει με αυτές τις ηλικίες προϋποθέσεις της καθημερινότητας που συζητούσαμε πριν. Αιώνιος έφηβος, μέχρι τα 60. Οι μόνοι νέοι στην αίθουσα και νέες είναι οι φοιτητές και οι φοιτήτριες. Εγώ θεωρητικά είμαι στα όρια του νέου μεσήλιας. Γιατί το λέω αυτό?
Γιατί στη χώρα αυτή έχουμε εμπεδώσει μία αντίληψη ότι είσαι ακόμα πολύ νέος, άρα δεν έχεις το δικαίωμα και να πολυμιλάς. Και το πρόβλημα των πολιτικών κομμάτων είναι ότι απευθύνονται στους νέους, διδακτικά, σαν οι νέοι και οι νέες να είναι μπούφοι, και τα κόμματα είναι οι σοφοί, οι οποίοι θα τους λένε τι πρέπει να κάνουν. Ο μόνος τρόπος η πολιτική να ανανεωθεί είναι να γίνει η φωνή των νέων ανθρώπων, η πρωταγωνιστική φωνή μέσα στα πολιτικά κόμματα. Αλλά αυτό προϋποθέτει συγκρούσεις. Σημαίνει ανατροπή ιεραρχιών και κυρίως σημαίνει μια νέα αντίληψη, πραγματικά νέα αντίληψη για την πολιτική, όπου τα κινήματα, οι ριζοσπαστικές διεκδικήσεις, αυτό που λέμε στην παρέα μας, να το πούμε και στην κάτω. Και αυτό είναι το κεντρικό σύνθημα της Νέας Αριστεράς. Αυτό που λέτε μεταξύ σας, αυτό που γράφετε στα social, πείτε το και στην κάτω. Δεν είστε παιδιά, είστε η παραγωγή του πλούτου. Διεκδικήστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Χριστοπούλου, θέλω να σας ρωτήσω για τις ανησυχητικές διαστάσεις που λαμβάνει η εγκληματικότητα και η παραβατικότητα, ιδίως των νέων. Ξέρετε για την έξαρση του bullying στα σχολεία, η κυβέρνηση πήρε και ως μέτρο αυτήν την πλατφόρμα υποβολής καταγγελιών πρόσφατα. Υπάρχει και ο χουλιγκανισμός και η οπαδική βία των νέων, για το οποίο η κυβέρνηση έχει αυστηριοποιήσει τις ποινές, αλλά αυτά τα μέτρα όλα αφορούν την καταστολή. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω για το πώς η πολιτεία μπορεί να επιτύχει τον παιδευτικό της ρόλο, να δρά προληπτικά. Και στο ίδιο πλαίσιο μπορούμε να δούμε και τη στροφή των νέων σε εξτρεμιστικά κόμματα στα άκρα του πολιτικού φάσματος πανευρωπαϊκά. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό, και παγκόσμιο? Ναι, και πάλι είναι παγκόσμιο φαινόμενο και μάλιστα στο εξωτερικό στρατιωτικό που ζω εγώ είναι πολύ πιο εκτεταμένο και γνωρίζω ότι έχουν γίνει εγκλήματα με όπλα σε σχολεία μακριά από εμάς. Δεν θα ήθελα ποτέ να το δω αυτό στην Ελλάδα. Αλλά ίσως χρειαζόμαστε αυτή τη διεθνή τάση, αυτή την απελπισία των νέων, την επιθετικότητα. Έχουν διάφορα γραφεί και λεχθεί πάνω σε αυτό το θέμα για την επίδραση της τεχνολογίας, για κοινωνικά διέξοδα, για οικονομικά διέξοδα. Είναι αρκετά σύνθετο το θέμα. Το κατασταλτικό κομμάτι είναι σημαντικό, δηλαδή να υπάρχουν ασφαλείς χώροι που μπορούν οι νέοι να καταφύγουν όταν απειλούνται, να μπορούν να υπάρχει μια ελευθερία των επαγγελματιών για αυτό το χώρο, να καταγγέλνουν κακοποίηση πολύ χωρίς να επομίζονται συνέπειες. Νομίζω ότι σε κέντρα υποδοχής κακοποιημένων νέων έχει περάσει προς το μέτρο που σαν whistleblower κατά κάποιο τρόπο, η κοινωνική λειτουργία, οι ψυχολόγοι μπορούν να καταγγείλουν τέτοια περιστατικά. Όμως είναι ένα κοινωνικό, πραγματικά διαπολιτικό ζήτημα, πέρα από τα κομματικά και πέρα από τις πολιτικές ατζέντες, το οποίο έχει να κάνει με την κοινωνία, με την επικοινωνία μέσα στην κοινωνία και με το να μην δημιουργούνται αδιέξοδα και πολλώσεις σε μια κοινωνία. Επαναλαμβάνω εδώ, επειδή είναι και εγώ στο οποίο προέρχομαι, είναι σημαντικός ο ρόλος της τεχνολογίας και των media. Είπε πριν ο συνομιλητής ότι γνωρίζει τι λένε στα social οι νέοι. Εγώ δεν ξέρω τι λένε ακριβώς, δεν ξέρω πώς στατιστικά, ποια είναι τα δεδομένα λοιπόν, για να μιλήσουμε για προστασία των δεδομένων. Ποια είναι τα δεδομένα τα οποία καταγράφουν τις τάσεις των νέων ακριβώς και ποιος τα έχει για να τα δω. Αυτό που γνωρίζω σαν ως μητέρα είναι ότι τρέμω πραγματικά την ιδέα της τεχνολογίας και της οπτικής εικόνας στα νέα παιδιά και έχει να κάνει σίγουρα με αυτό, πέρα από την πολιτική δράση και αυτά πρέπει να πάρουμε μέτρα ως πολιτεία. Και μου δίνετε την κατάλληλη πάσα γιατί θα ρωτήσω τον κύριο Φαραντούρη για το TikTok τώρα, που έχει γίνει κατά εξοχήν εργαλείο πολιτικής επικοινωνίας και έχει βάλει και το χεράκι του κ. Κασελάκης αυτό. Σίγουρα είναι ένας διάβλος ώστε οι πολιτικοί να προσεγγίσουν τη νέα γενιά και να τους περάσουν κάποια μηνύματα όπως ότι πρέπει να συμμετέχουμε στις εκλογές. Το ερώτημα όμως είναι αν αρκεί αυτό. Δηλαδή, ένα θέμα ποσοτικό είναι η αποχή, αλλά είναι και ένα άλλο θέμα ποιοτικό, πόσο καλά πληροφορημένοι είναι οι νέοι και οι πολίτες γενικά που πάνε να ψηφίσουν. Αρκούν τα social media με τα οποία ασχολούνται ιδίως οι νέοι για να δοθεί μεγάλη εικόνα. Ποια είναι τα κρίσιμα θέματα, οι προκλήσεις, τα διακυβέρματα επί των οποίων ψηφίζουμε. Είναι τελικά συνειδητοποιημένοι οι ψηφοφόροι? Η απάντηση είναι δεν ξέρω. Δεν ξέρω ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δεν ξέρω αν είναι συνειδητοποιημένοι και πώς μπορεί να γίνουν ακόμη περισσότερο. Και δεν ξέρω αν αρκούν και τα social media. Γιατί και εγώ, όπως είπε πολύ σωστά και ο κ. Καρπόζηλος προηγουμένως, είμαι και εγώ σε μια διαφορετική γενναία ενδεχομένως. Δεν είμαστε πολύ μεγάλοι, δεν είμαστε και μαθουσάδες, αλλά δεν είμαστε και 20 χρόνων. Και επειδή είναι πολύ πυκνός ο χρόνος πλέον και αλλάζουν πολύ γρήγορα όλα, νομίζω ότι οι καλύτεροι που έχουν να απαντήσουν είναι οι φίλοι μας ακροατές. Χρησιμοποιώ και εγώ τα social media πολύ όψιμα. Μπήκα στο Facebook πριν από 2 χρόνια. Με κοιτούσαν σαν ούφο οι φίλοι μου.
Και μου είπαν ότι είναι ήδη παροχημένο το Facebook, που πας ρε καλά μικρό μου λένε. Οπότε πήγα και εγώ στο TikTok. Και αναβάζω διάφορα βιντεάκια, σχολιάζω την επικαιρότητα ελλειπτικά, πολύ ελλειπτικά. Σε τίτλους και πολλές φορές συνθηματολογικά. Δεν νομίζω ότι αρκεί για να σχηματίσει κάποιος μια πλήρη εικόνα. Ενδεχομένως όμως είναι μια ικανή συνθήκη για να κεντρήσει στο ενδιαφέρον ενός νέου να ασχοληθεί περισσότερο. Άλλωστε τέτοιου είδους κεντριάν, τέτοιου είδους μείγματα ανέκαθεν υπήρχαν. Δηλαδή μπορεί να κεντρήσει στο ενδιαφέρον και ο άλλος να εμβαθύνει. Το ίδιο ίσχυε και στις διαλέξεις που ακούγαμε από τους δασκάλους μας στο Πανεπιστήμιο, το ίδιο προσπαθώ και εγώ, δεν ξέρω με πόση επιτυχία, ως πανεπιστημιακός δάσκαλος. Μείγματα είναι αφορμές για να εμβαθύνει ο νέος. Αν τα social media είναι ικανά να επικεντρήσουν το ενδιαφέρον, γιατί όχι. Ωραία. Και τελευταίος, but not least, ο κύριος Χρυσόγονος, θα πάμε σε έναν τομέα που το ξέρετε καλύτερα από όλους εδώ, για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, γιατί το κόμμα σας έχει δεχτεί κριτική στο παρελθόν για την αμφωτερίζουσα στάση και στην αναθεώρηση του 7 και τώρα με το νομοσχέδιο νόμο πλέον που έφερε η κυβέρνηση. Είπατε ότι το ΠΑΣΟΚ έχει πλέον ταχθεί υπέρ των μη κρατικών, μη κερδοσκοπικών πανεπιστήμιων, αλλά μόνο με αναθεώρηση του άρθρου 16. Επειδή η Βουλή αυτή μπορεί να ξεκινήσει από τον Νοέμβριο και μετά τη διαδικασία και πάλι να προτείνει άρθρα προς αναθεώρηση από την επόμενη. Δεσμεύεστε δημόσια ότι το ΠΑΣΟΚ θα στηρίξει την προσπάθεια αναθεώρησης του άρθρου 16. Είπαμε ότι είμαστε επί της αρχής υπέρ των μη κρατικών, μη κερδοσκοπικών. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα στηρίξουμε οποιαδήποτε πρωτοβουλία αναθεώρησης φέρει η Νέα Δημοκρατία, η οποία μπορεί να μην συνοδεύεται από χαρακτηριστικά και εγγυήσεις τέτοιες που να εγγυώνται ότι θα έχουμε πράγματι ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα άξια του ονόματός τους. Παραδείγματος χάρη, το νέο νομοσχέδιο το οποίο ψηφίστηκε πριν από λίγο καιρό από την Βουλή, είναι φανερό ότι θα οδηγήσει κατά πάσα βεβαιότητα σε μετονομασία των υφισταμένων ΙΕΚ σε πανεπιστήμια, χωρίς αυτό να ανταποκρίνεται επί της ουσίας στις στοιχειώδεις προδιαγραφές που πρέπει να έχει ένα πανεπιστήμιο, ένα ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα, από πλευράς καθεστώτος των διδασκόντων και ακαδημαϊκής ελευθερίας των διδασκόντων, από πλευράς πνευματικής δυνατότητας των σπουδαστών να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των σπουδών και ούτω καθεξής. Άρα, ναι, είμαστε ανοιχτοί, ναι, έχουμε κάθε διάθεση να συμμετάσχουμε στην αναθεώρηση, αλλά προς την κατεύθυνση της δημιουργίας ενός ποιοτικού νέου τομέα στην ανώτατη εκπαίδευση στη χώρα μας και όχι προς την κατεύθυνση του να μετονομάσουμε το κρέας σε ψάρι προκειμένου να το τρώμε τη Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι πολύ απλό. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επειδή ο χρόνος είναι πιεσμένος για όλους, προτείνω να κάνουμε skip στην ελεύθερη ενότητα και να δώσουμε το λόγο σε εσάς, εάν υπάρχει κάποια ερώτηση, ιδίως προς τον κύριο Παραντούρη που πρέπει να αποχωρήσει πρώτος. Εμείς έχουμε ένα δεκάλεπτο ακόμα. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη από τους ακροατές και τους ομοτράπεζους μου, γιατί έχω μια ανηλυμένη υποχρέωση. Υπάρχει κάποια ερώτηση προς τον κύριο Παραντούρη που θέλει να κάνει κάποιος από το κοινό? Θέλετε? Εσείς? Όχι. Άλλος? Προς άλλον των ομιλητών μας? Μπορεί να κάνω ομιλητές στο κοινό, στο κρατήριο. Να σας αποχαιρετήσω ζητώντας για ακόμα μια φορά συγγνώμη, γιατί έχω μια ελαστική υποχρέωση τηλεοπτική. Για να αναμεράσουμε το ραντεβού μας σύντομα. Και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και σε όλους. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Χίλια συγγνώμη, έτσι. Θέλω λίγο την κατανόησή του. Είναι δύσκολες ημέρες για όλους μας. Συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλή δύναμη. Συγχαρητήρια. Συνάντησα την κυρία Νόμη μετά από πόσα χρόνια. Πολλά. Αρκετά, ναι. Είμαστε στην νομική επιθεώρηση. Υπάρχει ακόμα η νομική επιθεώρηση? Ναι, νομίζω. Το περιοδικό. Το περιοδικό. Στο καλό. Φιλιά, ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ως προς τα θέματα της ατζέντας για τις ευρωεκλογές.
Τι σας απασχολεί περισσότερο? Λοιπόν, θα ήθελα να καταλάβω το κοινό μας τι θα ήθελε να συζητήσει ή τι θεωρεί πιο σημαντικό. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να πάρει τον λόγο ή να ρωτήσουμε, ας πούμε, αν είναι το θέμα της ασφάλειας ή της εργασίας, της οικονομίας. Άρα ρωτάτε ποιον τομέα θα ανερρίπνει το κοινό ως τα παιδιά ποιον απασχολεί. Εσείς, κύριε καθηγητά, που έχετε και επαφή με τη νέα γενιά συνέχεια, θέλετε να απευθυνθείτε, να ρωτήσετε κάτι, να θέσετε κάποιο προβληματισμό? Θα περίμενα σε ένα... Ωραία, υπάρχει κάποιος που θέλει. Ναι. Θα έχει έρθει και ο αυτοκλησμός. Καλησπέρα. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές εξελίξεις όσον αφορά τη τεχνητή νοημοσύνη. Τώρα, τελευταίο στο Ευρωκοινοβούλιο έχει ψηφιστεί το νέο AI, το οποίο παρέχει πράγματι κάποιες προστασίες όσον αφορά τη τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν ξέρουμε ποιοι κίνδυνοι θα δημιουργηθούν στο μέλλον όσον αφορά και την επαγγελματική αποκατάσταση πολλών από εμάς. Π.χ. όσοι σπουδάζουμε νομική και θέλουμε να ασκήσουμε δικηγορία, βλέπουμε ότι διάφορα παραδείγματα, π.χ. τώρα στην Αμερική, αρχίζουν σιγά σιγά μέσω του AI να του φορτώνουν διάφορες πληροφορίες με νομολογία, το οποίο σιγά σιγά μπορεί να υποκαταστήσει, δεν θα έλεγα αντικαταστήσει, τον ρόλο του δικαστή. Πώς αυτό θα μπορούσε να μας προστατέψει εμάς στο μέλλον? Είναι επαρκείς οι κανονισμοί οι οποίοι περνάνε από την Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα ή χρειάζεται και μια παραπάνω προστασία? Καταρχάς, θεωρώ πολιτικά ιδιοφυές το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πήρε το προβάδισμα και έστω και αν δεν είναι τέλεια νομοθετικά το AI Act, είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης η οποία αντικειμενικά υπολείπεται πολύ στην τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης και σε επενδύσεις στην τεχνολογία αυτή ως προς την Αμερική και την Κίνα. Οπότε αυτό της έδωσε de facto μια τέτοιο τραπέζι για τη συζήτηση τεχνητής νοημοσύνης και αυτό είναι καλό γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση προσεγγίζει το θέμα από μια ανθρωποκεντρική πλευρά, με κίνδυνο την προστασία του πολίτη και όχι μόνο κερδοσκοπική. Επίσης, είναι σημαντικό η προσέγγιση του συγκεκριμένου AI Act, το οποίο έχει δεχθεί αρκετές κριτικές, δεν στέκεται τόσο στη διαδικασία παραγωγής των προϊόντων, όσο ως προς την επικινδυνότητα του αποτελέσματος. Και τα διαχωρίζει ποια έχουν υψηλή επικινδυνότητα, μεσαία, χαμηλή. Αυτό είναι σημαντικό γιατί μας δίνει μια de facto προστασία. Έτσι. Τώρα, ειδικά για τους δικηγόρους, επειδή και στη Νέα Υόρκη επέρχεται μεγάλη αλλαγή. Υπάρχουν ήδη τεράστια legal tech funds στην Αμερική, τα οποία επενδύουν διαρκώς στα πιο εξελιγμένα νομικά προϊόντα επεξεργασίας νομικής πληροφορίας. Και σίγουρα τα πράγματα θα αλλάξουν. Και ήδη οι μεγάλες δικηγορικές εταιρείες στη Νέα Υόρκη επενδύουν σε θέματα, επενδύουν σε ολόκληρους τομείς παραγωγής προϊόντων τεχνητής νοημοσύνης. Και είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί μερικές από τους κολοσσούς στη Νέα Υόρκη αυτή τη στιγμή προσλαμβάνουν μόνο δικηγόρους αλλά και data scientists. Δεν θεωρώ ότι απειλούνται οι συγκεκριμένοι επαγγελματίες από αυτό, αλλά θα πρέπει να προσαρμοστούν. Δηλαδή, θα πρέπει να μάθουν να χειρίζονται τα προϊόντα αυτά, να τα επεξεργάζονται και να τα χτίζουν έτσι ώστε να διατηρούν μια διαφορετικότητα. Υπάρχουν απειλές σε άλλο επίπεδο θέσεων εργασίας. Για παράδειγμα, στην Αμερική νομίζω είναι περίπου 20 εκατομμύρια οι Αμερικανοί που εργάζονται σε call centers. Αυτές είναι θέσεις πάρα πολύ ευάλωτες, δηλαδή μπορούν να καταληθούν σε μια νύχτα από την τεχνητή νοημοσύνη. Εκεί υπάρχει πρόβλημα κοινωνικό και πρέπει να ακολουθεί και να αντιμετωπιστεί. Τώρα, επαγγελματίες όπως δικηγόροι, ειλικρινά δεν πιστεύω. Νομίζω ότι θα είναι ένα εργαλείο στην τελική, γύρω από το οποίο θα πρέπει να προσαρμοστούμε και ενδεχομένως να μας επιτρέπει να γίνουμε πιο δημιουργικοί. Εσείς, κύριε καθηγητά, για την τεχνητή νοημοσύνη, κάποιο σχολείο σε σχέση με τη δικαιοσύνη και όλους. Εντάξει, δεν νομίζω ότι μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να υποκαταστήσει τον δικαστή στη λήψη των αποφάσεων. Σίγουρα η ηλεκτρονική τεχνολογία μας έχει ανοίξει τελείως νέους οριζόντες σε ό,τι αφορά, παραδείγματος χάρη, να βρίσκουμε νομολογία, το να βρίσκουμε ποιες είναι οι ισχύουσες διατάξεις, που ήταν πάντα ένα μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα με τις αλλεπάλληλες αναγκές που έχουμε. Είναι χαρακτηριστικό το 1992, κάπου εκεί, με κυβέρνηση Πατρός Μητσοτάκη. Είχε δημοσιοποιηθεί ένα σκάνδαλο υποκλοπών, όπου η τότε κυβέρνηση ήθελε να αυστηροποιήσει το ποινικό πλαίσιο δημοσιοποίησης, δυνατότητας δημοσιοποίησης των στοιχείων ή στοιχείων, εντός εισαγωγικών στοιχείων που είχαν προκύψει από παράνομες παρακολουθήσεις από ιδιώτες και όχι από τις κρατικές μυστικές υπηρεσίες. Έφερε λοιπόν για ψήφιση και πέρασε από τη Βουλή
το άρθρο 370β, αν θυμάμαι καλά, του ποινικού κώδικα. Έλα όμως που η Βουλή λίγους μήνες νωρίτερα είχε ψηφίσει άρθρα 370β και γ και το είχε ξεχάσει ο ίδιος νομοθέτης. Ότι πριν από 6 μήνες είχε ψηφίσει και το β και το γ και ότι το καινούργιο έπρεπε να είναι 370δ. Λοιπόν, σε αυτή τη χώρα ζούμε. Όπου ο νομοθέτης δεν θυμάται και ψήφισε πριν από μερικές μέρες. Λοιπόν, οι μήνες, εν πάση περιπτώσει. Πόσο μάλλον να τα βρίσκουμε εμείς οι νομικοί. Άρα, εν πάση περιπτώσει, η τεχνητή νοημοσύνη και η τεχνολογία είναι πολύ χρήσιμες, χωρίς αμφιβολία, αλλά δεν νομίζω ότι μπορούν να υποκαταστήσουν τον ανθρώπινο παράγοντα εν γέννη στην απονομή της δικαιοσύνης και ειδικότερα ότι θα καταστήσουν περιττή την άσκηση δικηγορίας. Οι νομοθέτες δεν διαβάζουν πριν ψηφίσουν μερικές φορές. Όχι δεν τιμούν και έχουν ψηφίσει. Ναι. Κύριε Καρπόδη. Ωραία, τώρα ξέρετε, εγώ είμαι ιστορικός, οπότε θα προσπαθήσω να κάνω 2 αιώνες ιστορία μέσα σε 2 λεπτά. Το ένα είναι ότι κάθε φορά που έχουμε μια μεγάλη τεχνολογική μεταβολή, εμφανίζονται θεωρίες περί του τέλους της εργασίας. Δηλαδή μια αίσθηση ότι τώρα τελειώσαμε. Αν το σκεφτεί κανείς, κάθε φορά μέσα σε αυτή τη μεταβολή, όντως υπάρχουν κρίσεις συγκεκριμένων κλάδων, η παραχμή, η εξαφάνιση. Την αυτή τη στιγμή όμως η ανθρώπινη εργασία παραμένει καθοριστική, γιατί οι νέες τεχνολογίες απαιτούν νέες δεξιότητες, οι οποίες δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας. Επειδή άκουσα για τα call centers, οι ίδια συζήτησαν στην Αμερική το 1950, ας πούμε, με τις τηλεφωνήτριες. Εξαφανίστηκαν οι τηλεφωνήτριες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εξαφανίστηκαν οι εργαζόμενοι στις τηλεπικοινωνίες, αλλά ενσωματώθηκαν σε άλλες θέσεις εργασίας. Εδώ μένει το θέμα των πολιτικών προτεραιοτήτων. Το πώς δηλαδή μια κοινωνία επενδύει στη μετάβαση, στην όποια μετάβαση. Σκεφτείτε και την κλιματική μετάβαση. Έχετε δει τις εικόνες με τα ανθρακοριχεία, ας πούμε, στη Δυτική Βιρτζίνια που ψηφίζουν Τραμπ. Γιατί νιώθουν ότι ας πούμε, η τεχνολογική, η πολιτική της μετάβασης τους πετάει έξω. Εκείνη λοιπόν πια πολιτική μπορεί να εγγυηθεί ότι κανείς δεν θα νιώθει ότι η κοινωνία διαφορεί για αυτόν ή αυτή. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι να σκεφτούμε λίγο με όρους επιστημονικής φαντασίας, για να καταλάβουμε σε ποιο κόσμο ζούμε. Στο 19ο αιώνα, όλα τα. Ο Ιούλιος Βέρν, όλοι αυτοί που ακόμα μας αρέσουν να διαβάζουν, σκέφτονται το μέλλον μέσα από όρους θετικής δυνατότητας. Δηλαδή ότι η τεχνολογία τι θα φέρει, την άρση της αδικίας, την επιτάχυνση των διαδικασιών κτλ. Το πρόβλημα της δικιάς μας εποχής είναι ότι ακριβώς μια θετική ας πούμε, δυνατότητα ιστορική την αντιμετωπίζουμε μέσα από το πρίσμα της δυστοπίας. Ότι υποχρεωτικά θα μας οδηγήσει σε ένα χειρότερο κόσμο. Σκεφτείτε μια πολιτική, κυρίαρχη πολιτική, όχι ας πούμε αντιπολιτευτική, η οποία θα έβαζε το ζήτημα ότι με την δυνατότητα των νέων τεχνολογιών ριζική μείωση του χρόνου εργασίας. Ριζική μείωση του χρόνου εργασίας. Να δουλεύουμε λιγότερο, να ζούμε περισσότερο. Εκεί η τεχνολογία στην υπηρεσία του ανθρώπου. Αν το σκεφτείτε ακόμα σήμερα, το 2024, υπερασπιζόμαστε το 8ωρο το οποίο διεκδικούσαν οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες του 1886. Σκεφτείτε το τεχνολογικό άλμα που έχει συντελεστεί και σκεφτείτε το πολιτικό άλμα που χρειάζεται ώστε να μπορούμε αύριο να μιλήσουμε για την τεχνητή νοημοσύνη στην υπηρεσία των κοινωνικών αναγκών και των ζώων του καθενός και της καθεμίας, ώστε να μην φοβόμαστε τίποτα. Ωραία. Και να πάρουμε άλλη μία ερώτηση, αν υπάρχει. Ωραία, να είναι σύντομες για να προλάβουμε. Επειδή ερωτηθήκαμε και από το κοινό τι σκεφτόμαστε με οι άνθρωποι εν ώψη των εκλογών, εγώ να πω ότι σε μένα φαίνεται πάρα πολύ τρομακτικό και νησίωτο. Βλέπω ότι όποιος δει τα επίσημα στοιχεία της Eurostat και άλλων διεθνών οργανισμών, η Eurostat τα αναφέρω ερευνητικά, η Ελλάδα ως προς τη δημοσιονομική της πολιτική και σύνθεση, αν θέλετε, δηλαδή τόσο σε πεδίο κοινωνίας όσο και σε πεδίο οικονομίας που είναι και αλληλένδετα εξάλλου, το ίδιο πεδίο στην πραγματικότητα, σε αγοραστική δύναμη και μισθολογική δύναμη είμαστε πρώτοι-τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα, είμαστε σχεδόν στο ίδιο επίπεδο της Βουλγαρίας, η οποία και είναι απλά η επόμενη αμέσως χειρότερη περίπτωση. Θυμίζω ότι μάλλον αυτό δεν πρέπει να είναι καθόλου σίγουρα, δηλαδή δεν πρέπει να είναι τυχαίο, γιατί ήταν και μνημονιακή προτροπή, όσοι θυμούνται, ότι όντως πρέπει να πάμε στο επίπεδο της Βουλγαρίας. Δηλαδή, απλά το βλέπουμε στην πράξη τώρα, πέρασε η προηγούμενη 15ετία λιτότητας. Οπότε, εμείς σαν οι άνθρωποι, το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι πρώτον αυτό το υλικό. Δηλαδή, γιατί συνεχίζουμε να είμαστε σε αυτό το επίπεδο παρακμής,
Και γιατί όλοι μας έχουμε φίλους, είτε στα μεταπτυχιακά είτε στη διδακτορικά του εξωτερικού, που ακριβώς για αυτούς τους λόγους παρακμής, στο ίδιο πεδίο βάζω και στη στεγαστική κρίση που ακούστηκε, τον πληθωρισμό, την ακρίβεια, είναι αλληλένδετα αυτά τα φαινόμενα. Δηλαδή, φαινόμενο ότι δεν έχει αγοραστική δύναμη, ούτε αξιοπρεπή μισθό, και άρα ούτε βιώσιμη προοπτική στον τόπο σου, άρα θα φύγει. Και όλοι εδώ έχουμε φίλους και παρέες που είναι όλοι έξω και μάλλον δεν θα επιστρέψουν. Μένα πει ένας φίλος μου τώρα για μεταπτυχιακό στην Αμερική, δεν θα επιστρέψει. Βρήκε και δουλειά. Γεια σας. Ένας άλλος στην Ιταλία, στο EQI, δεν θα επιστρέψει. Άλλοι 3-4 αριστούχοι κιόλας των τμήματων μας που ξέρω πάλι δεν θα επιστρέψουν. Δηλαδή και καλύτερα μορφωμένοι. Δηλαδή και άνθρωποι για τους οποίους το κράτος έδωσε δαπάνη. Μια δημόσια δαπάνη που τη χάνουμε. Και επειδή συνέχεια ακούμε ότι αυτό βελτιώνεται, αλλά δεν το βλέπουμε, δηλαδή εγώ είμαι 25 και έχουμε ζήσει μια χρηματοπιστωτική κρίση. Μετά μια δημοσιονομική κρίση και παραλίγο χρεοκοπία, de facto δηλαδή χρεοκοπία, απλά de jure δεν το λέμε έτσι, και βλέπω δεν έχει αλλάξει κάτι. Είμαστε απλά στον πάτο τη Ευρωπαϊκή Ένωση και όλοι οι ειδικοί λένε σε καμιά δεκαπενταετία η Ελλάδα θα έχει τα ίδια θέματα. Πάλι έχουμε προβλήματα με το παραγωγικό μοντέλο, μπορεί να ακούμε για επενδύσεις κλπ. Όποιος τα βλέπει πάνε στην αγορά κινήτων. Άρα, όχι πραγματικός πλούτος, όχι υπεραξία, και αναμοχλεύονται τέτοια προβλήματα με λίγο καλύτερους δείκτες, αλλά το κεντρικό, το δομικό θέμα παραμένει. Οπότε η ερώτησή μου σε όλους τους ομιλητές είναι: ποια είναι η θέση των κομμάτων σας για την επίλυση αυτού του για μένα υπαρξιακού θέματος για την Ελλάδα και τη νέα γενιά, και κατ' επέκταση, αν και εφόσον εκλεγείτε, που σας το εύχομαι κιόλας, τι θα κάνετε και σε επίπεδο προσωπικής πρωτοβουλίας στο Κοινοβούλιο. Ωραία, και να πάρουμε και μια τελευταία και θα απαντήσετε συνολικά. Ναι. Γεια σας, εγώ θα ήθελα να αναφερθώ στην ενεργειακή μετάβαση, γιατί προσωπικά και ως νέα κυρίως αυτό το θέμα με καίει. Το πώς η Ευρώπη που έχει κεντρικό ρόλο στην Ήπειρο αυτή, αλλά και σε διεθνή τομέα, πώς η Ευρώπη πρέπει να αντιμετωπίσει την ενεργειακή μετάβαση και γενικότερα την κλιματική αλλαγή, εν ώψη και της ανάγκης συνεργασίας με υπόλοιπα κράτη, π.χ. η Αμερική και τις μεγάλες υπόλοιπες δυνάμεις. Για την ανάπτυξη, καταρχάς ενδιαφέρεστε για την Ευρωβουλή. Έχετε ωραίο λόγο. Το λέω σαν. Ναι. Γνωστό. Ακούστηκε ως πολιτικός λόγος. Λοιπόν, εδώ εγώ θα σας πω τη δικιά μου εμπειρία και οπτική γωνία ως Ελληνίδα η οποία έφυγε από την Ελλάδα για να βρει εξωτερικές ευκαιρίες στο εξωτερικό και δεν ήταν εύκολη πορεία καθόλου και τις βρήκε. Και σας πω πώς θα τον ονειρευόμουν εγώ για τους νέους στη χώρα προέλευσης στην Ελλάδα. Και τη βλέπω επίσης και στην παρούσα ευκαιρία ως επαγγελματίας. Λοιπόν, υπάρχουν δύο επίπεδα σε αυτό. Το ένα είναι ότι η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι στον πάτο. Έχει το ταχύτερο ρυθμό ανάπτυξης. Μπορεί να μην το βλέπετε στην καθημερινότητα, αλλά ως κράτος αναπτύσσεται, το βλέπουν οι επενδυτές, το βλέπουν διεθνώς. Εγώ τα πρόσωπα στην Αμερική όταν ανακοίνωσα το ενδιαφέρον να επανασυνδεθώ την Ελλάδα σε αυτό το επίπεδο, η αντίδραση κυρίως Αμερικανών ήταν ότι τέλεια, στο βήμα μια χώρα η οποία πάει πάρα πολύ δυνατά τα τελευταία χρόνια και εκεί που ήταν σε μια κατάσταση χρεοκοπίας και παραλίγο να βγήκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη στιγμή είναι σε ανωδική πορεία. Αυτή είναι η εικόνα στο εξωτερικό. Το λέω ως επαγγελματίας, δικηγόρος, που ασχολούμαι με επενδύσεις κτλ. Είναι θετική. Το brain drain είναι πρόβλημα, συμφωνώ. Και πρέπει να βρούμε τρόπο να το ανατρέψουμε, αν και έχει και θετικές εκδοχές. Δηλαδή, υπάρχουν και πολλοί νέοι οι οποίοι πάνε στο εξωτερικό και έρχονται πίσω και φέρνουν μαζί τους εμπειρίες και τεχνογνωσία είναι πολύ χρήσιμη. Και υπάρχουν μικρές κοιτίδες καινοτομίας στη χώρα, τις οποίες δεν πρέπει να παραβλέπουμε, και ειδικά στο χώρο της καινοτομίας. Σήμερα μόλις έμαθα για ένα startup συνομίλη Consort, οι οποίοι σχεδιάζουν και κατασκευάζουν drones στο ξυλόκαστρο Κορινθίας. Υπάρχουν πάρα πολλές φωτεινές εξαιρέσεις και ιστορίες, αρκεί να είναι κάποιος λίγο διατεθειμένος να ψάξει την ευκαιρία και ενδεχομένως να τη δημιουργήσει χωρίς προσδοκία ή χωρίς απαραίτητα να επαναπάβεται σε νομοθετικές ρυθμίσεις, σε υποσχέσεις. Και αν θέλετε και σε προσωπικό επίπεδο, αυτό θα έλεγα, ότι αυτή είναι η εμπειρία μου, αυτό είναι προσωπικό. Έτσι. Δεν θα σας ευχαριστεί τίποτα, τίποτα. Δηλαδή, μην ακούτε αρχηγούς πολιτικών κομμάτων που λένε θα σας λύσω το στεγαστικό, θα σας φέρω τη λύση. Δεν παίζει στο σημερινό κόσμο. Είναι βαθιά ανταγωνιστικό περιβάλλον. Η παγκοσμιοποίηση έχει ανατρέψει τα πάντα. Η τεχνολογία τα ανατρέψει άλλο τόσο. Δεν θα σας ευχαριστεί τίποτα. Τελεία και πάμε. Θέλει δημιουργικότητα, θέλει σκληρή δουλειά,
θέλει ενημέρωση, θέλει ρίσκα. Αν χρήσει στο εξωτερικό και κάποιο μπορεί να το κάνει, ναι, γιατί όχι, ζούμε σε μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία και κοινωνία και κόσμο. Και κάποιο να γυρίσει στην Ελλάδα, εγώ πιστεύω ότι ξέρω αρκετά παραδείγματα, παρά τι δυσκολίες, που μπορέσανε να κάνουν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα εδώ. Και ειδικά στον χώρο των startups, όπου για να υπερασπιστώ λοιπόν και τα μέτρα στο τομέα τη τελευταία κυβέρνηση, δεν ξέρω αν τα γνωρίζετε, αλλά θεσπίστηκαν μέτρα για stock options, δηλαδή μέτρα τα οποία δίνουν κίνητρα στου νέου να κάνουν και τι εταιρείε. Και είναι πλέον αρκετέ. Δηλαδή, αν δείτε την Endeavor Ελλάδα και δείτε τι ιστορίε επιτυχία των καινοτόμων επιχειρήσεων, είναι πραγματικά κάτι πολύ εντυπωσιακό. Έχουν βγει πολλέ έξω, έχουν σκώσει χρηματοδότηση στο εξωτερικό. Με συγχωρείτε, είναι το πάθο μου αυτό. Είναι κάτι που πρεσβεύω και το στηρίζω. Βεβαίω. Και εγώ είμαι αισιόδοξη από το τομέα. Για αυτού που ξέρουν και ψάχνουν. Και για το ενεργειακό, μια κουβέντα. Το ενεργειακό τώρα, το ενεργειακό στο πολιτικό επίπεδο πρέπει να κινηθεί η Ευρώπη σε μια ενεργειακή επάρκεια. Είναι δύσκολο θέμα. Πρέπει να μειώσουμε την εξάρτηση της Ευρώπης από ορυκτές μορφές ενέργειας. Και αυτό επίσης θα μπορούσε να είναι μια ευκαιρία για την Ελλάδα, πέρα από τον τουρισμό λοιπόν, να περάσει και σε άλλες μορφές οικονομικής παραγωγής κατά κάποιο τρόπο, οι οποίες είναι εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Να εξάγουμε ενέργεια από φωτοβολταϊκά, να εξάγουμε αιωλική ενέργεια, να συμβάλλουμε έτσι στην ενεργειακή αυτάρκεια της Ευρώπης και να δημιουργήσουμε ευκαιρίες για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες στη χώρα μας. Καλά, για την ενέργεια προς το παρόν, ας λειτουργήσει η Επιτροπή Ανταγωνισμού για να σπάσει το λιγοπόλιο στην ενέργεια, το οποίο το καταγγέλει ο ίδιος ο διοικητής της Τραπέζης της Ελλάδος, ο κ. Στουρνάρας. Όσο για την ερώτηση του φίλου μας εδώ, την ίδια ερώτηση, η ερώτηση ουσιαστικά ήταν τι φταίει. Την ίδια ερώτηση την είχε απευθύνει στο άρθρο του στην εφημερίδα Καιρή δημοσίως ο Χαρίλαος Τρικούπης το 1875. Και την εποχή εκείνη βέβαια μπορούσε να απαντήσει, δεν φταίει το έθνος, φταίει ουσιαστικά ο βασιλιάς. Αυτή την απάντηση και καλούσε τον βασιλιά να συμμορφωθεί και να περιοριστεί σε έναν συμβολικό ουσιαστικά ρόλο και να σταματήσει να αναμειγνύεται στην πολιτική ζωή. Σήμερα βέβαια τέτοιους δράκους δεν έχουμε. Ούτε στρατό έχουμε να επεμβαίνει στην πολιτική, ούτε ανάκτορα έχουμε τα οποία να προσπαθούν να αλλοιώσουν τη λαϊκή βούληση, ούτε τίποτα. Τι φταίει. Γιατί ο ίδιος λαός στην Κύπρο, Έλληνες, στην ελληνική Κύπρο, παράγει ένα εισόδημα, ένα ΕΠ, το οποίο τον φέρνει στο 95% του ενωσιακού μέσου όρου και ο ίδιος λαός εδώ παράγει ένα ΕΠ που τον φέρνει στο 67% του ενωσιακού μέσου όρου. Απάντησε ένα απλή, το κράτος. Το κράτος εκεί είναι καλύτερο οργανωμένο. Τώρα πώς και γιατί, για ιστορικούς λόγους προφανώς. Τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να μεταρρυθμίσουμε το κράτος. Το κράτος πρέπει να γίνει ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος. Να λειτουργεί με κανόνες ισότητας, αξιοκρατίας, σεβασμού των κανόνων. Πρέπει να αντιληφθούμε την έννοια και την αξία της κανονιστικής συμμόρφωσης, την οποία δυστυχώς δεν τη διδασκόμαστε ούτε στα σχολεία. Σε εμάς εδώ η γκρίζα ζώνη μεταξύ νομιμότητας και παρανομίας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Στην υπόλοιπη Ευρώπη δεν είναι τόσο μεγάλη και γι' αυτό μας ξεπερνούν. Το 1989, όταν έπεφτε το Σοβιετικό μπλοκ, όλη η Ανατολική Ευρώπη ήταν χαμηλότερα από εμάς σε αγοραστική δύναμη. Σήμερα μας έχουν ξεπεράσει όλοι τους Βούλγαρους και αυτοί μας ξεπεράσουν σύντομα. Διότι δεν θέλουμε να προσαρμοστούμε. Λοιπόν, πρέπει να αποφασίσουμε. Να αλλάξουμε συνήθειες ως κοινωνία, να προχωρήσουμε μπροστά στον 21ο αιώνα. Αλλιώς θα πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Θα είμαι πολύ σύντομος. Νομίζω ήταν σαφές στην τοποθέτηση της υποψηφιότητας από τη Νέα Δημοκρατία η λογική μην περιμένετε, καμία πολιτική δεν μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Στο στεγαστικό, όπως ίσως θυμάστε, εγώ περιέγραψα μια πολιτική που εγώ πιστεύω ότι μπορεί να αλλάξει τα πράγματα, γιατί το άλλο από το χέρι της αγοράς ή η προσωπική σας προσπάθεια ή δεν ξέρω, η startup που θα φτιάξετε και τα stock options τα οποία δεν θέλετε, δεν θα μπορέσουν να σας εξασφαλίσουν να πληρώνετε ένα ενίκιο 1.000 ευρώ για να μένετε αύριο με τη σύντροφό σας, τον σύντροφό σας στο κέντρο της Αθήνας. Μόνο η πολιτική μπορεί να βάλει κανόνες στο παιχνίδι. Το δεύτερο που θα πω είναι ότι εγώ έφυγα από την Ελλάδα στα χρόνια του μνημονίου, μόλις τελείωσα τη διατροφή μου, πήγα στις ΗΠΑ, δίδαξα κάποια χρόνια, επέστρεψα εδώ. Η χώρα, και συμφωνώ μαζί σου, ζει σε μεταμνημονιακή κατάσταση, γιατί στο χώρο εργασίας έχει εμπεδοθεί η κεντρική λογική των μνημονίων, που ήταν ότι δεν μπορείς να ζητάς περισσότερα.
Γιατί αν ζητάς περισσότερα, είσαι ανεύθυνος, λαϊκιστής, θες να καταστρέψεις την οικονομία μας, θες να καταστρέψεις την ανάπτυξη. Αυτό πού έχει οδηγήσει? Όντως στη βελτίωση κάποιων δικτών και στη συγκέντρωση του πλούτου σε πολύ συγκεκριμένους κλάδους που σχετίζονται με ένα στρεβλό μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο στις παραμονές είναι ίδιο με αυτό που είχαμε στις παραμονές της μεγάλης οικονομικής κρίσης. Τουρίστες, τουρισμός και με χειρότερους όρους πλέον της υπερτουριστικοποίησης, στεγαστικά, φούσκα και κάποιες κατασκευαστικές. Αυτή η εξίσωση δεν βγαίνει. Ή μπορεί να βγαίνει σε επίπεδο πολιτικού αφηγήματος, δεν βγαίνει στην καθημερινότητα. Εμείς λοιπόν λέμε ότι πρέπει να σπάσει το μεγάλο ταμπού, το οποίο είναι το ταμπού της κοινωνικής ανισότητας. Πρέπει να πληρώσουν οι πλούσιοι. Πρέπει να μειωθεί η κερδοφορία των μεγάλων επιχειρήσεων. Πρέπει να μοιραστεί ξανά η πίτα. Πρέπει να βάλουμε η Ευρώπη να έχει πάλι στόχο τη σύγκληση στο εσωτερικό των κοινωνιών και μεταξύ των ευρωπαϊκών κοινωνιών και όχι την απόκληση. Γιατί αυτή είναι η εμπεδομένη πολιτική του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ότι δεν μοιράζει. Η απόκληση έχει γίνει ο κανόνας. Ενώ θεωρητικά το ευρωπαϊκό project ήταν εστιασμένο στη σύγκληση. Και εν τέλει να αποφασίσουμε αν η πολιτική θα είναι κάτι αφηρημένο ή αν η πολιτική θα έχει περιεχόμενο γιατί θα αλλάζει τις ζωές μας. Και αυτό λέμε και στην αριστερά. Μπορεί κάποιος να συμφωνεί ή να διαφωνεί με αυτό που λέμε. Αλλά δεν λέμε σε κανέναν ότι είσαι μόνος σου και μόνος σου εκεί έξω. Γιατί εν τέλει υπάρχει, όσο και αν δεν το ήθελε η κυρία Θάτσερ, υπάρχει κάτι που λέγεται κοινωνία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας και εσάς για τις παρεμβάσεις σας. Την κυρία Παναγιώτα Νιώτη Χριστοπούλου, υποψήφια του Κοτσιπίνου τη Νέα Δημοκρατία, και θέλω να την ευχαριστήσω δημόσια γιατί ανταποκρίθηκε τελευταία στιγμή, γιατί είχαμε μια εμπλοκή με την κυρία Φλέσσα και ήσασταν τυπικότατα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Καραντούρη, υποψήφιο με το ΣΥΡΙΖΑ που αποχώρησε ήδη, τον κύριο Χρυσόγονο, υποψήφιο ευρωβουλευτή με το ΠΑΣΟΚ και τον κύριο Κακότσουλο με τη Νέα Αριστερά. Καλή προσωπική επιτυχία σε όλους και ευχαριστούμε πολύ και εσάς και πάλι. Θα τα πούμε σε επόμενη εκδήλωση σύντομα. Να είστε καλά και καλή ψήφο σας.